Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Αυτό είναι το ταψί που έχω κάνει, το δεύτερο, που το βλέπετε εδώ, με το χειριστήριό του. Λοιπόν, αυτό είναι το ηλεκτρικό, το κουτί για τα ρεύμα, που εδώ έχει, που εδώ παίρνει μπρος. Εδώ είναι τα πιστόνια, τα οποία είναι φτιαγμένα στον τόρνο βέβαια. Εδώ είναι βαλβίδες εξαγωγής και εισαγωγής. Φυσικά έχουμε εδώ πέρα και ανεμιστήρες για να μην θερμαίνονται. Αυτό είναι πολύ βασικό. Λοιπόν, και εδώ είναι το πληκτρολόγιο. Βλέπετε εδώ, είναι κλειστές, έχει το αέρας, δίνει, αφήνει, εισαγωγής, εξαγωγής. Έχουμε δύο κατευθύνσεις. Με αέρα δουλεύει στα 2 μπαρ. Θα δείτε και πως δουλεύει σε λίγο. Εδώ είναι. Έτσι λιπαίνεται ο αέρας, από εδώ έρχεται και πηγαίνει στο σύστημα.